Αυτή θα ήταν λοιπόν η οντισιόν μου για τη μεταγλώτηση του K-pop Demon Hunters. Λοιπόν, για πάμε. Έχω γεννηθεί γι' αυτό κι άλλο δεν θα κρυφτώ. Όνειρό μου πια σε βλέπω, ξέρω πως θα πάμε ψηλά. Η στιγμή είναι τώρα, μαζί θα τα κάνουμε όλα. Κράτα γερά λίγο ακόμα και εκεί ψηλά θα αλλάξουν όλα. Γεννιέται βαθιά μου μια φλόγα κι όλα θα πάρουνε χρώμα. Σταματάει ο χρόνος τώρα κι όλα στέφτουνε. Μας φωτίζει τώρα η φλόγα που ανέψαμε. Από ψηλά θα τα βλέπουμε όλα. Θα λάμπουν να θα δεις. Θα αλλάξουν